Εξαιτίας των συχνών υποθέσεων της αυτοκρατορικής εξουσίας και της επικράτησης των σφετερισμών, τα προβλήματα της αυτοκρατορίας και της πόλης παραμελήθηκαν και αγνοήθηκαν. Η παιδεία καταστράφηκε και η στρατιωτική οργάνωση κατέρευσε. Ως αποτέλεσμα, ο εχθρός κατάφερε να κατακλείσει το ρωμαϊκό κράτος, προκαλώντας σφαγές, λαιλασίες και κατακτήσεις πόλεων. Για τους λόγους αυτούς, οι Σαρακινοί, οι Άραβες, εκστράτευσαν στην αυτοκρατορική πόλη. Νικηφόρος ο πρώτος, πατριάρχης της Κωνσταντινούπολης. Κεφάλαιο 19. Μέρος δεύτερο. Φωτιά και σπαθί. Είδαμε στο προηγούμενο μάθημα πως μέσα σε λίγα χρόνια, από εκεί που δεν το περίμενε κανείς, με μια νέα θρησκεία, οι Άραβες ενοποιήθηκαν σαν λαός και άρχισαν να κατακτούν την Μέση Ανατολή. Η αυτοκρατορία των Περσών έπεσε και μετατράπηκε σε αραβική κτήση. Σταδιακά, οι Πέρσες έχασαν τη δική τους θρησκεία, τον Ζωροαστρισμό, και έγιναν μουσουλμάνοι. Οι Βυζαντινοί αποσύρθηκαν στην Ανατολία. Κύματα χριστιανών προσφύγων έφυγαν από τις πόλεις τους, μη θέλοντας να ζήσουν στο αραβικό χαλιφάτο. Ανάμεσα στους ανθρώπους αυτούς, ένας ταλαντούχος μηχανικός, ο Καλίνικος από την Ηλιούπολη της Συρίας, έφτασε στην Κωνσταντινούπολη. Χωρίς να το γνώριζε κανείς, η άφιξή του θα εξασφάλιζε την νίκη στους Βυζαντινούς, αλλάζοντας την πορεία της ιστορίας. Εκμεταλλευόμενοι την κακή κατάσταση του Βυζαντίου, οι Βούλγαροι, ελεύθεροι πλέον από τους Άβαρους, ίδρυσαν τον βουλγαρικό κράτος το 681 μετά Χριστόν με αρχηγό τους τον Ασπαρούχο. Για τα επόμενα 600 χρόνια θα ήταν μεγάλοι εχθροί και σπανιότερα σύμμαχοι των Βυζαντινών. Ενώ οι Βυζαντινοί πάσχιζαν να σταθεροποιηθούν στα ανατολικά σύνορα, το κράτος των Βουλγάρων τους έπιασε απροετοίμαστους. Μη έχοντας άλλη επιλογή, υπέγραψαν συνθήκες ειρήνης. Στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία επικρατούσαν εμφύλιοι πόλεμοι και διαμάχες για την εξουσία. Με την άνοδο του Ιουστινιανού του Δεύτερου και για 20 χρόνια κυριαρχούσε τρομακτική αναρχία και οι αυτοκράτορες άλλαζαν συνεχώς. Αυτό το παιχνίδι των θρόνων θα κόστιζε πολύ στην αυτοκρατορία. Η επέλαση των Αράβων όμως ήταν ασταμάτητη. Το εξαρχάτο της Καρχιδόνας επαναστάτησε από το Βυζάντιο για να πέσει αμέσως στα χέρια τους. Οι Άραβες απέκτησαν όλα τα παράλια της Αφρικής, εισέβαλαν στην Ισπανία και κατέκτησαν και τους Βυσιγότους. Το αραβικό χαλιφάτο φτάνει στο απόγειο της δύναμής του. Πλέον, οι Βυζαντινοί το συγκρατούν στα ανατολικά και τα Πυρηναία όρη στην Ισπανία στα δυτικά. Αυτά τα εμπόδια θα ήταν αρκετά για να τους σταματήσουν? Εν τω μεταξύ, στην κεντρική Ευρώπη, στη σημερινή Γαλλία, είχαν συμβεί μεγάλες αλλαγές. Οι Φράγκοι, μια γερμανική φυλή, είχαν ιδρύσει ένα κράτος οργανωμένο, το οποίο σταδιακά είχε εκχριστιανιστεί. Οι βασιλιάδες των Φράγκων μοίραζαν το κράτος τους στους γιους τους κάθε φορά, ορίζοντάς το δίκαια. Έτσι, το κράτος τους ήταν ενιαίο, αλλά είχε πολλούς βασιλιάδες. Αυτό συνήθως προκαλούσε εμφύλιους πολέμους ανάμεσα στα αδέλφια. Την εποχή που οι Άραβες κατακτούν την Ισπανία, ένας νέος δούκας των Φράγκων, ο Κάρολος Μαρτέλος, έχει ενώσει τα 4 βασίλεια υπό την εξουσία του. Από το βασίλειο αυτό θα γεννηθεί αργότερα μια γνωστή μας χώρα, η Γαλλία. Ενώ οι δυτικές επαρχίες χάνονται για πάντα, στο Βυζάντιο λύγει η περίοδος της αναρχίας
και ένας νέος μεγάλος αυτοκράτορας αναλαμβάνει την εξουσία το 717 μετά Χριστόν. Ο Λέων ο Τρίτος ο Ίσαυρος θα γίνει ένας επιτυχημένος αλλά και αμφιλεγόμενος αυτοκράτορας. Οι Άραβες, εντωμεταξύ, έχουν συγκεντρώσει 100.000 άνδρες και 2.500 πλοία. Αποφασίζουν να πολιορκήσουν για δεύτερη φορά την Κωνσταντινούπολη. Η μόνη βοήθεια των Βυζαντινών θα ήταν το νέο κράτος των Βουλγάρων. Οι Άραβες έφτασαν στην Κωνσταντινούπολη το καλοκαίρι του 717 μετά Χριστόν. Η θάλασσα γέμισε με τα πλοία τους και η πεδιάδα με τους άνδρες τους. Έχτισαν διπλά τείχη μπροστά από την πόλη για να μην τους ευνηδιάσει κανένας και έφεραν μέχρι και σπόρους για να καλλιεργήσουν χωράφια. Αλλά οι Βυζαντινοί είχαν ένα μυστικό όπλο. Καθώς τα βυζαντινά πλοία παρατάχθηκαν για μάχη, τράβηξαν τα πανιά στις πλώρες τους και αποκαλύφθηκαν πελώρια στόματα δράκων. Φωτιά ξεπηδούσε από τα στόματά τους. Φωτιά η οποία δεν έσβηνε ούτε με νερό. Αυτή ήταν η εφεύρεση του Καλήνικου, το υγρόν πυρ. Το ναυτικό των Αράβων διαλύθηκε και ο στρατός τους έμεινε απροστάτευτος και αποκομμένος. Οι Βούλγαροι αρχίσαν να κάνουν επιδρομές στα νότα του στρατοπέδου τους και τα τρόφιμά τους άρχισαν να λιγοστεύουν. Οι Άραβες είχαν παγιδευτεί. Ακόμα και η βοήθεια που ήλθε αργότερα δεν άλλαξε τη μοίρα της πολιαρκίας. Οι Άραβες αποδεκατίστηκαν από την πείνα και τις αρρώστιες και έλυσαν την πολιαρκία. Ελάχιστοι γύρισαν πίσω ζωντανοί. Την Ανατολή το Βυζάντιο είχε αντέξει. Στη Δύση οι Άραβες προσπάθησαν να εισβάλλουν στο βασίλειο των Φράγκων το 732 μετά Χριστόν. Ο Κάρολος Μαρτέλος όμως κέρδισε τη μάχη του Πουατιέ και έτσι λοιπόν σταμάτησε η εξάπλωση των Αράβων με φωτιά και με σπαθί.